καστανιά ή μεγάλη καστανιά αγράφων, έτσι όπως λέγεται, για να ξεχωρίζει από την καστανιά Ασπροποτάμου και από την καστανιά Ευρυτανίας. Είναι χτισμένη στους πρόποδες των αγράφων, πολύ κοντά στο Θεσσαλικό Κάπο, που διακρίνεται από αυτό εδώ το σημείο, και βρίσκεται και πολύ κοντά στη λίμνη Πλαστήρα, πίσω από εδώ πέρα, πίσω από την καστανιά ακριβώς, εκεί που φαίνονται και οι χιονισμένες βουνοκορφές. Ιδρύθηκε το 1430 και από τότε εγνώρισε μεγάλη ανάπτυξη. Μάλιστα η Σχολή των Γραμμάτων της έδωσε 2 οικουμενικούς πατριάρχες, τον Καλίνικο και Σεραφείμ, και καθ' όλη τη διάρκεια της Σοκρατίας γνώρισε μεγάλη ανάπτυξη. Στην Καστανιά ανήκει και ο οικισμός Μούχα, που αυτά τα 2 χωριά έδωσαν αρκετό κόσμο κατά την περίοδο της Επανάστασης εναντίον των Τούρκων. Πολέμησαν, μάλιστα από εδώ πέρα πέρασε και ο ο Καραϊσκάκης. Είχε ένα από τα σημεία, ένα από τα αρχηγεία του, βρισκόταν εδώ στο χωριό. Βέβαια με την απελευθέρωση του πρώτου κομματιού της Ελλάδας υπήρξε το εξής παράδοξο. Η Μούχα το 1833 η Μούχα έμεινε στο ελληνικό κομμάτι και η Καστανιά στο τουρκικό. Και παρόλο που αυτά τα 2 χωριά ήταν, μπορούμε να πούμε, μαζί, πλέον χωριστήκανε, και το παράδοξο ήταν ότι οι πολλοί κάτοικοι της Καστανιάς είχαν περιβόλια, χτήματα στην περιοχή την ελληνική, και οι κάτοικοι της Μούχα είχαν περιβόλια στην τουρκική πλευρά. Όλα αυτά βέβαια αλλάξανε με την προσάρτηση της Θεσσαλίας το 1881, που τα σύνορα φτάσανε έως το Γριζάνο, λίγο πάνω από το Γριζάνο, σε ένα βίντεο που ήδη έχουμε ανεβάσει στο κανάλι, μπορείτε να το ψάξετε, να το βρείτε. Ένα ήσυχο χωριό που βέβαια και αυτό σιγά σιγά ερημώνει, όπως τα περισσότερα ορεινά χωριά, και ειδικά το περίεργο είναι ειδικά σε αυτούς που βρίσκονται σε τουριστικούς προορισμούς, που αν δεν καταφέρουν να τραβήξουν το ταξιδιώτη, πραγματικά ερημώνουν. Τα λέτε. Για πείτε μου λιγάκι εδώ πέρα για το... Λοιπόν, ο Άγιος Στέφανος είναι ο θαυματουργός. Είναι ο πρώτος μάρτυρας που μαρτύρησε για τη θρησκεία. Λοιπόν, γι' αυτό και τον έχουν σε τέτοια βράχια που λέμε, στα στιφάνια. Ωραία. Κατάλαβες. Λοιπόν, εδώ είναι η καστανιά, η ωραία ορεινή καστανιά. Στην Αργεντινή είναι καστανιά, γιατί είχε καστανιές πολλές. Πάρα πολλές. Λοιπόν, και μετά αυτό που λέμε φιλοξέρα. Εδώ ζούσαν με τα γίδια, με τα πρόβατα, με τα γελάδια και ό,τι χωραφάκια είχανε ο κόσμος. Λοιπόν, και περάσαμε και την κατοχή εδώ, περάσαμε και τον εμφύλιο πόλεμο εδώ πέρα. Λοιπόν, και γίναμε μετά γύφτη από νοικοκυρέοι. Είχε 4.500 με 5.000 γιδοπρόβατα καστανιά, και μετά από τον εμφύλιο το 50 δεν είχαμε να πιούμε μια κούπα κάλα. Αυτά λοιπόν δεν τα ζήσαν οι νέοι. Εγώ τα έζησα. Είμαι το 40, γεννήθηκα 1 Αυγούστου. Ημέρα Σάββατο. Λοιπόν, είχε 9 παιδιά η μάνα μου. 7 είναι τη ζωή. Είχε άλλα 2 κορίτσια, δεν τα πρόλαβα εγώ. Και αυτά πεθάνανε από την πείνα. Έτσι ήταν τότε η κατάσταση. Λοιπόν, για να ορθοποδήσουμε μετά από τον εμφύλιο πόλεμο, κοιτάξαμε πού θα βρούμε δουλειά. Εγώ έφυγα και πήγα τότε στη Λαμία. Είχε ξεκινήσει ο δρόμος αυτός ο διεθνές. Από τον Άγιο Κωνσταντίνο στους δρόμους, 10 ώρες προς 10 ώρες, και παίρναμε 40 δραχμές μεροκάματο, και μέναμε 8 άτομα σε ένα διάρρη. Στο λέω αυτό που το τάισα. Τώρα η τούτη η καινούργια γενιά
Ξέρεις τι λένε, ας μην μας έφτιανε εσύ, γιατί δεν έπαιζες Ναι, περισσότερα. ισχύει, Δεν είναι καλά. ισχύει. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ για το βίντεο, να είσαι καλά. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Τώρα πήγε.